Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο Blue Sky και στην εκπομπή Μπορείς να το σώσεις. Είμαι ο Γαβρίλος Χαλκιώτης και είμαστε εδώ κάθε Τρίτη μαζί. Θέλω να δω για άλλη μια φορά εσάς να θέτετε ερωτήματα και να μου λέτε και τις απορίες σας για όλα αυτά που γίνονται σε πολιτικό, κοινωνικό και οικονομικό επίπεδο. Ειλικρινά έχει τόσο πολύ ζέστη που μπήκα εδώ στο στούντιο και λέω ευτυχώς ήρθαμε εδώ στο στούντιο να πάρουμε λίγο αναπνοή, ρε παιδί μου. Ειλικρινά, πώς είστε εσείς, θα ήθελα να μάθω πώς είστε. Πάνω απ' όλα να έχει όλος ο κόσμος υγεία και υπομονή και να είναι και έτοιμος και για εκπλήξεις. Γιατί είχα προειδοποιήσει ότι έχονται εκπλήξεις, πολύ σοβαρές εκπλήξεις. Θα μιλήσουμε λίγο πολιτικά, έτσι, για να πω και εγώ την άποψή μου σε αυτά που έχουν γίνει τις τελευταίες μέρες που έχουν έρθει από την προηγούμενη δηλαδή Τρίτη. Εμείς είμαστε εδώ κάθε Τρίτη, 5 με 6, εδώ στο σπίτι μας, στο τηλεοπτικό, στο Blue Sky, κάθε Τρίτη, 5 με 6 και το βράδυ έχει και μια επανάληψη που μπορείτε, όσοι δεν προλάβατε, να τη δείτε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο, να δώσουμε τους τρόπους επικοινωνίας. Οι τρόποι επικοινωνίας είναι το 211 18 60 001. Θα το βγάλουν σε λίγο τα παιδιά και θα το δείξουν. 211 18 60 001. Όποιος επιθυμεί να βγει εδώ στον αέρα του Blue Sky και να μιλήσει μαζί μου και να θέσει τα δωρεάν ερωτήματα για αυτή την ανάλυση και τη δική μου ματιά στα τελευταία γεγονότα στην πολιτική σκηνή. Θα μιλήσουμε για την οικονομία, για τα δάνεια, για τους πληστηριασμούς. Θα δείξουμε κάποια νέα ακίνητα που είναι σε πάρα πολύ καλές τιμές. Θα μιλήσουμε για το ρεύμα, πώς μπορείτε εσείς να έχετε περισσότερες πιθανότητες να έχετε πιο φθηνό ρεύμα, γιατί πάμε από ό,τι ακούνε όλοι για μεγάλες αυξήσεις, για επαγγελματικές προτάσεις. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε στη σχεδόν μία ώρα που θα είμαστε μαζί και θα ήθελα να ακούσω και τη δική σας γνώμη στο 211 18 60 001. Τώρα, για δάνεια, πληστηριασμούς, συντάξεις, τι έγινε ρε παιδιά με εκείνο το νόμο του που δεν τροποποιείται αλλά καταργείται με την προσωπική διαφορά? Τι έγινε ρε παιδιά εκεί στη Νέα Δημοκρατία? Το ξεχάσαμε? Το ξεχάσαμε. Λοιπόν, και οι συνταξιούχοι είναι στα κάγκελα όμως. Οι συνταξιούχοι περιμένουν. 211 28 75 243 697 797. Ρωτήστε για συντάξεις, πληστηριασμούς, για νέα δάνεια, για όποιο πρόβλημα οικονομικό έχετε. Ρωτήστε για παλιές και νέες συντάξεις, όλα αυτά τα αναλύσουμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε ιεραρχικά να πούμε για τη Νέα Δημοκρατία, η οποία σίγουρα δέχτηκε τις τοποθετήσεις του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Καραμαλή στην εκδήλωση που έγινε για το βιβλίο του κυρίου Κωτάκη χτες και ακούστηκαν πάρα πολλά θέματα. Εγώ να σας πω την αλήθεια, όταν μίλαγε ο κύριος Σαμαράς, επειδή είχα ένα πελάτη στο γραφείο και άκουγα λίγο, λέω θα το δω μετά, νόμιζα ότι μίλαγε ο Βελόπουλος. Αλλά λέω δεν μπορεί ο Βελόπουλος, λέω έχει πάει στο εκεί, είναι άλλη φωνή του. Η γραμμή, οι προτάσεις και ό,τι προσπαθεί και αγωνίζεται ο Κυριάκος ο Βελόπουλος είναι σχεδόν αυτά που είπε ο κύριος Σαμαράς. Επιγραμματικά έχω έτσι επιλέξει κάποιες φράσεις του, όπως παραδείγματος χάρη πολιτική, πώς το είπε, χωρίς σύνορα, κάπως το είπε εκεί. Είπε πολύ ωραία και μίλησε για οικονομία, κοινωνία, εθνικά θέματα. Ήταν καυστικός και είχε και μια έτσι επιχειρηματολογία, δηλαδή μίλαγε για θέματα τα οποία τα έβλεπε με το δικό του πρόσωπο, αλλά είχε και μια δικαιολογία για όλα αυτά. Μίλησε παραδείγματος χάρη και είπε ότι το 41% της Νέας Δημοκρατίας, όλοι ξέρουμε λέει, ότι είχε βάσει το αφήγημα να φύγει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ήταν λέει το αντι-ΣΥΡΙΖΑ μέτωπο και είχε ο φόβος, χαρακτηριστικά είπε, φόβο επιστροφής του ΣΥΡΙΖΑ. Και ένα μεγάλο κομμάτι ήταν αυτό. Όταν λέει φύγαμε από εκεί, από το φόβο επιστροφής του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είπε χαρακτηριστικά, λέει είναι δελφινάριο, με την αίσθηση του χιούμορ. Μετά από εκεί και πέρα χάσαμε λέει πάρα πολλούς ψήφους και παρόλο αποδοκιμάστε και λέει η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, προσέξτε είναι συγκεκριμένο αυτό, χωρίς τρόικα, χωρίς επιτήρηση και με μια παντοδυναμία επικοινωνίας.
παντοδυναμία επικοινωνίας. Αυτό είπε. Και λέει, δεν είχες αντίπαλο, δεν είχες την Τρόικα, δεν είχες τους θεσμούς και όμως λέει δεν τα πήγες καλά. Αυτό ήταν η θέση του κυρίου Σαμαρά και όχι μόνο αυτό. Είπε ότι εμείς θέλουμε πολιτικούς, αξίες, ιδέες, αρχές και όχι γιατρούς, βουλευτές, πολιτικούς γιατρούς χωρίς σύνορα. Κυρία Ελένη, παρακαλώ. Ας ξαναπάρει, κυρία Ελένη. Ωραία. Μίλησε για το επιτελικό κράτος των 63 υπουργών με τους αλάνθαστους εξοκοινοβουλευτικούς και με τους βουλευτές απαξιωμένους. Σκληρές κουβέντες. Εγώ θα σας μεταφέρω ακριβώς τα λόγια του. Κυρία Ελένη, παρακαλώ. Πώς μεγαλώνει ο Κυρία Ελένη, εσείς. Α, ναι. Παρακαλώ. Με ακούτε? Βεβαίως, καθαρά. Γεια σας. Θα ήθελα να ζητήσω τη συμβουλή σας σχετικά με το εξής. Πρόκειται για ένα δάνειο στεγαστικό το οποίο έχουμε. Με ακούτε? Ναι, ναι. Ναι. Το οποίο είναι... εξυπηρετείται κανονικά. Το έχουμε εδώ και πολλά χρόνια, αλλά έχει μείνει πολύ μεγάλο ποσό ακόμα και η δόση είναι πολύ μεγάλη. Και σκεφτήκαμε να προσπαθήσουμε να συγκεντρώσουμε χρήματα και από συγγενείς και τα λοιπά και αν μπορέσουμε να δώσουμε ένα ποσό και να κάνουμε μία, αν γίνεται αποπληρωμή του δανείου, τουλάχιστον αν όχι ολόκληρο, ένα μέρος του δανείου. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι μήπως μπορεί να γίνει μία συνεννόηση με την τράπεζα ούτως ώστε προκειμένου να δώσουμε αυτό το μεγάλο ποσό να γίνει ένα κούρεμα στο υπόλοιπο μέρος του δανείου. Θα το συζητήσουμε, κυρία Ελένη. Αφήστε το τηλέφωνό σας κάτω στα παιδιά στο κοντρόλ και θα κάνουμε ένα ραντεβού να δούμε λεπτομέρειες. Όλα γίνονται και όλα δεν γίνονται, κυρία Ελένη. Θα τα παλέψουμε. Ναι, επειδή το δάνειο εξυπηρετείται. Εντάξει. Θα το δούμε κι αυτό. Οκ. Εντάξει. Εντάξει. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Να συνεχίσουμε λίγο και θα πάμε και στο δεύτερο μέρος που θα μιλήσουμε για τα δάνεια. Βέβαια, στο 2.11.18.60.001, ό,τι ερωτήσεις έχετε και αν διαφωνείτε με μένα, μπορείτε να βγείτε να διαφωνήσετε, έτσι. Και για θέματα συντάξεων, δανείων, κουρεμάτων, δημόσιων οφειλών, 2.11.25.243.697.797.6365. Μίλησε για καπεταναίους και ανταρσία πληρωμάτων. Δηλαδή, λέει, αποκόπηκε το δέντρο από τις ρίζες του. Ανεμόμυλη σε ένα φανταστικό κέντρο. Κάποια που μου μείνανε έτσι και τα θέτω στη διάθεση τη δική σας και στα σχόλια τα δικά σας, ότι δεν υπάρχει, λέει, αυτό ότι δεν υπάρχει αριστερά, δεν υπάρχει δεξιά, το κέντρο. Θέλουμε, λέει, χαρακτηριστικά. Είπε ότι όλα τα κόμματα έχουν ιδέες, αξίες και αρχές. Δηλαδή, σας το λέω, τον κοίταγε, ο Βελόπουλος μιλάει. Αυτά όλα που λέγαμε εμείς στις εκλογές, μιλάγαμε για την πασοκοποίηση της Νέας Δημοκρατίας και είπε συγκεκριμένα ότι άλλο πράγμα είναι η διερεύνηση και άλλο η μετάλλαξη. Αυτά είπε. Εγώ δεν θα τα σχολιάσω, εγώ θα τα βάζω στη δική σας τη σκέψη και ότι αυτό που λέγαμε εμείς σαν ελληνική λύση, ότι ρε παιδιά, μια ομάδα ανθρώπων γίνονται όλο και πιο πλούσιοι και οι πολλοί έχουν προβλήματα. Το ίδιο ακριβώς είπε και εκείνος. Μια ομάδα ανθρώπων και επιχειρηματιών μίλησε και είπε ότι υπάρχουν το λιγοπόλιο, το μονοπόλιο δηλαδή, το σούπερ μάρκετ της κινητής τηλεφωνίας και της ενέργειας. Εγώ θα προσθέσω και των τραπεζών. Ποια Ευρώπη αυτή τη στιγμή κινδυνεύει? Ποια Ευρώπη είναι αυτή που σε αυτή την Ευρώπη ο κόσμος αντιδρά? Είναι η Ευρώπη
της αλληλεγγύης, της βοήθειας του Βορρά προς τον Νότο? Ποια είναι η Ευρώπη των χειροκροτάδων των τραπεζών, αυτών που ρουφήξανε το αίμα των πολιτών? Ποια από τις δύο Ευρώπες είναι? Για ποια Ευρώπη μιλάμε τώρα? Είναι η Ευρώπη αυτή της αλληλεγγύης ή η Ευρώπη των τραπεζών, που πετάξανε στη Σαλαμίνα έναν άνθρωπο με 400 ευρώ έξω και κανένας δεν το βοήθησε? Ρε τι Δήμητρε, κανένας δεν βοήθησε τίποτα. Κάναμε κάποιες προσπάθειες εκεί και με τον άνθρωπο έχω μιλήσει 50 φορές το πρωί. Κανένας δεν βοήθησε τίποτα. Ποια είναι? Δηλαδή, όταν αυτή τη στιγμή υπάρχει ακρίβεια σε συνδυασμό με ένα πυρηνικό κοκτέιλ, θα έλεγα εγώ, μειώσεις στο συντάξιο, μειώσεις στους μισθούς, αυτά τα δύο άμα τα βάλεις μαζί, έχεις μια πυρηνική βόμβα. Πόσο άνθρωπος θα πάει να πληρώσει αν δεν έχει χρήματα που του τα πήρατε εσείς? Κατεβαίνω κάθε μέρα στις λαϊκές και μου λένε, να μην πω τι λένε, δεν θα πω, θα πω αγανάκτηση, και όλοι μου λένε ότι ξέρεις κάτι ρε Γαβρίλο, μου λέει, δεν ψηφίσαμε ελληνική λύση, αλλά δεν βγαίνουμε ρε φίλε, μου λέει, δεν βγαίνουμε, δεν πάει άλλο ρε, μου λένε. Κόμματα που κυβέρνησαν αυτή τη χώρα, θα αναφερθώ και στο Πασόκ και στο ΣΥΡΙΖΑ, μην νομίζω δεν θα αναφερθώ, έχουν τη μεγαλύτερη ευθύνη. Σας λέω ακριβώς τις φράσεις του. Πολιτική ορθότητα, ακραίος δικαιωματισμός, Ευρώπη αξίες. Είναι βαριές έννοιες αυτές και ποιος αυτή τη στιγμή δεν συμφωνεί ότι υπάρχει μια ακρίβεια η οποία έχει οδηγήσει ελληνικά προϊόντα να πουλούνται πιο φτηνά στην ευρωπαϊκή αγορά? Καλά, αυτό τώρα το παραμύθι ότι είναι άλλης ποιότητας, εγώ προσωπικά θα θέσω τη γνώμη μου εδώ, δεν το τρώω. Άλλοι είναι οι λόγοι. Και είπε ο κύριος Σαμαράς, μάχες ουτελάρου, κουπόνια, παρακάλια. Μάχες ουτελάρου, κουπόνια, παρακάλια. Να πάμε, λέει, να κάνουμε μείωση ΦΠΑ που το 12 με 14 έγινε και πήρε περισσότερο το κράτος. Τι λέει ο Κυριάκος ο Βελόπουλος? Δεν μιλάει για μείωση του ΦΠΑ? Δεν το λέει αυτό? Δεν βγήκε η Νέα Δημοκρατία και έκανε, δεν θυμάμαι τώρα αν με συγχωρέσετε, σε ένα τομέα έκανε μείωση του ΦΠΑ και είχε μεγαλύτερα έσοδα? Περισσότερα έσοδα. Υπάρχει κανένας τώρα που δεν καταλαβαίνει ότι ο κόσμος, όλοι μαζί λένε, δεν μπορώ να ανταπεξέλθω στις υποχρεώσεις μου? Όταν θέλεις 1.036 ευρώ να πας στη Ρόδο, 1.036. Και βέβαια μίλησε για την οικονομία, όπως σας το είπα, ότι είναι λάθος το μοντέλο ανάπτυξης. Τι λέμε εμείς? Τι λέμε εμείς ελληνική λύση? Λέμε, τι είναι αυτό τώρα, δεν προχωράει αυτό. Αλλάξτε το. Η κυρία Μαρία, παρακαλώ. Ναι. Ορίστε. Γεια σας. Γεια σας. Σας τηλεφωνώ από Πάτρα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω προβλήματα πάρα πολλά, όχι ένα, πάρα πολλά. Μάλιστα. Έχω πρόβλημα με τη σύνταξή μου. Εδώ και 20 χρόνια περίπου είχα πάρει ένα δάνειο. Σεισμόπληκτο δάνειο. Το μεταφέραμε από το Αίγιο στην Πάτρα. Πήραμε σπίτι εκτός Δήμου Πατρέων. Μάλιστα. Δώσαμε 20.000 ευρώ. Ναι. Και μετά από 20 χρόνια μας έρχεται χαρτί ότι δεν έχουμε, ότι αυτά ήταν τόκοι. Το δάνειο ήταν άτοκο. Το δάνειο ήταν άτοκο. Ποιος το λέει αυτό, ότι είναι άτοκο? Ορίστε. Ποιος το λέει αυτό? Μας στείλανε χαρτί. Που έλεγε άτοκο. Ναι, όταν πήραμε το δάνειο ήταν με τον νόμο Κατσέλης, ήταν άτοκο. Με τον νόμο Κατσέλη. Με τον νόμο Κατσέλη. Ναι. Τι είναι ο νόμος Κατσέλη, τι εννοείται? Σας λέω εδώ και 20 χρόνια αυτή η δουλειά. Νόμο Κατσέλη πριν 20 χρόνια? Ναι. Δεν υπήρχε. Μπορεί να μην υπήρχε, αλλά ήταν άτοκα τα δάνεια τότε, τα σεισμόπληκτα. Άλλο που τα μπερδέψατε όλα, νόμο Κατσέλη, σεισμόπληκτα, εντάξει, ωραία. Εντάξει, λοιπόν,
Τέλος πάντων, μπορεί εγώ να μην το θυμάμαι καλά. Εν πάση περιπτώσει, ναι, μας έρχεται χαρτί μετά, ναι, ότι ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Ναι. Τα 20.000 ευρώ που δώσαμε 22, ναι, αυτά πάνε. Ξεκινάμε πάλι από την αρχή. Ναι. Ο συγχωρεμένος ο άντρας μου που πέθανε εδώ και 2 χρόνια. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτός εξαντίστηκε και δεν ήθελε να ξαναδώσει χρήματα. Και εμείς θα σας τα πολυλογώ τώρα. Μου το παίρνουν το σπίτι, η τράπεζα, και μου κόψανε το μισθό του άντρα μου, διότι εγώ είμαι καρκινοπαθής, είμαι διαβητική, έχω μισά όργανα στον οργανισμό μου που λειτουργούν, δεν τα έχω όλα. Ναι. Έχω κάνει 8 χειρουργία. Μάλιστα. Λοιπόν, μου κόψανε τη σύνταξή μου 300 τότε, γιατί όταν χειρουργήθηκα από καρκίνο, 3 φορές που έχω χειρουργηθεί, όταν χειρουργήθηκα μου είπε δικαιούσε σύνταξη ο καθηγητής στην Αθήνα που με χειρούργησε. Λοιπόν, δικαιούσε τη σύνταξη αυτή, γιατί εγώ δεν το ήξερα και αμέσως θα έβγαλα τη σύνταξη. Δεν μου είπανε γιατί δεν έχεις πληρώσει ή πρέπει να πληρώσεις και αυτά. Δεν το ήξερα αυτό το πράγμα. Ωραία. Δεν μου είπε κανένας τίποτα. Λοιπόν, μου έρχεται ένα χαρτί όταν πέθανε ο άντρας μου πάνω στο χρόνο. Ναι. Θα κλείσει τώρα τον Ιούλιο 2 χρόνια. Πέρυσι. Ότι τον Αύγουστο δεν έχω ξαναλεφτά εγώ. Κόβεται η σύνταξη. Μου την κόβουνε τη σύνταξη όλοι. Με ακούτε? Ναι, επειδή είναι λίγο complicated να μιλήσουμε μετά που θα τελειώσει η εκπομπή, αφήστε ένα τηλέφωνο και θα σας πάρουμε εμείς. Ωραία. Γιατί είναι σύνταξη, δάνεια, νομοκατσέλη, είπατε σεισμόπληκτα, θα τα δούμε μετά. Εντάξει, αφήστε ένα τηλέφωνο και θα σας πάρουμε εμείς. Ναι. Το έχω δώσει το τηλέφωνο μου. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Στο δεύτερο μέρος θα είναι περισσότερο και με τα δάνεια και τις τάξεις. Λοιπόν, θέλω να κλείσω με την συνομιλία του κυρίου Σαμαρά, ότι άγγιξε όλες τις πτυχές, δηλαδή οικονομία, κοινωνία, εξωτερική πολιτική. Για τα εξωτερικά θέματα λέει τρώμε παντού φάπες, έτσι σε μια ελεύθερη μετάφραση, και ότι έχουμε την υποχώρηση της πολιτικής προς όφελος της επικοινωνίας και το TikTok. Και είπε ότι ο κόσμος νομίζει, λέει, ότι είμαστε όλοι οι ίδιοι και νομίζει ότι, προσέχτε, ότι αυτοί, λέει, που κυβερνούν νοιάζονται για τον εαυτό τους και για την τσέπη τους. Αυτή, λέει, είναι η αίσθηση του κόσμου. Κλείνοντας, λέει, επιστροφή στις αρχές, και είπε και ένα έτσι, κάπως που μου έκανε εντύπωση, ότι καλύτερα να γλιστράς, του Κωστή Παλαμά, ότι καλύτερα να γλιστράς στο δρόμο σου παρά να είσαι όρθιος στο δρόμο ενός άλλου. Ο κύριος Καραμαλής, ο Κώστας Καραμαλής, μίλησε λιγάκι για τα θέματα τα εξωτερικά θέματα. Είπε και εκείνος ότι γίνονται οι λίγοι πολύ πιο πλούσιοι, ότι υπάρχει κρίση στους θεσμούς, κρίση στην εμπιστοσύνη των πολιτών και υπάρχει ένας άκρατος δικαιωματισμός που σεβόμαστε τις απόψεις όλων και τις θέσεις όλων και έχουμε το δικαίωμα να υποστηρίζουμε όμως και εμείς τις πατροπαράδοτες αξίες που μας μεγαλώσαν η μάνα μας και ο πατέρας μας στην κλασική πατροπαράδοτη οικογένεια της μητέρας και του πατέρα, χωρίς να δείχνουμε κανένα πρόβλημα σε κάτι που πιστεύει κάτι άλλο. Αλλά όχι ότι εμείς θα πρέπει να ξεχάσουμε και τις αρχές μας. Μην τρελαθούμε τελείως τώρα. Ο καθένας μπορεί να πιστεύει ό,τι θέλει, όπως εκείνος πιστεύει ότι θέλει, έτσι και εμείς μπορούμε να πιστεύουμε ό,τι θέλουμε. Και ότι μίλησε και για τα εθνικά θέματα και ότι κινδυνεύουμε, ότι η Ευρώπη, λέει, θα έπρεπε να σταματάει τον πόλεμο και όχι να τον ενισχύει, τον οποιοδήποτε πόλεμο, και ότι υπάρχει κίνδυνος μετά από 80 χρόνια ενός γενικευμένου πολέμου και θα το κλείσε εκεί. Αυτά ακούστηκαν χτες. Πολλά είναι, δηλαδή δημοσιογράφοι εδώ που είναι εξαιρετικοί θα κάνουν καλύτερες αναλύσεις από μένα. Πάμε λίγο τώρα και στον κύριο Κασελάκη, ο οποίος κύριος Κασελάκης φαίνεται ξεκάθαρα ότι αμφισβητείται με επιστολές,
βλέπει υπονομευτές, λέει δεν είσαι όμως υπονομευτής για τον κύριο Τσίπρα. Εκεί βλέπουμε ότι του λέει το Πασόκ, του λένε κάποιοι εκεί, καλά εσύ έλεγες θα πάρεις ένα 20% και κερδίσεις το Μητσοτάκη. Με το 13, 14, 15 δεν κερδίσεις κανέναν. Δεν έχεις κερδίσει και τους συντρόφους σου. Και βλέπουμε κιόλας ότι γίνεται το έλα να δεις. Λέει στο δικό μου ΣΥΡΙΖΑ. Δίνει μια συνέντευξη σήμερα, λέει στο δικό μου ΣΥΡΙΖΑ. Μα εγώ ξέρω τι ένας είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι άλλος ο Τσίπρα, άλλος του Κασελάκη. Αυτή η παράταξη, αυτός ο χώρος έχει τις αριστερές, τις αρχές, τις αξίες. Αυτά θα αλλάξουν. Και να πάμε λίγο και στο Πασόκ. Εκεί βλέπουμε τον κύριο Ανδρουλάκη με τον κύριο Δούκα, που εκεί θα παιχτεί κατά τη γνώμη τη δική μου. Έχουμε και άλλες υποψηφιότητες. Τον κύριο Δούκα βλέπω μπροστά και από τις στοιχηματικές. Όλοι τον έχουν τον κύριο Δούκα. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει βέβαια. Ο κύριος Ανδρουλάκης λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, εγώ πήρα ένα κόμμα πριν κάνα 2 χρόνια, 3, που ήταν πολύ πιο κάτω, το ανέβασα και έχω, λέει, τη δυνατότητα και θα οδηγήσω το μεγάλο Πασόκ στην κυβέρνηση, να γίνει. Και είναι κόμμα κυβέρνηση. Καλά του λέει, εσύ δεν κερδίσεις το Κασελάκη, θα κερδίσεις, του λέει, το Μητσοτάκη. Εσύ δεν μπορείς να κερδίσεις το Κασελάκη, πώς θα κερδίσεις το Μητσοτάκη. Από την άλλη έχουμε την κλασική, πραγματική αντιπολίτευση του Κυριάκου του Βελόπουλου με επιχειρήματα. Με τα τέμπη, με το τρένο που χαθήκανε, με τις συντάξεις. Ψηφισμένος νόμος στη Βουλή του 2013 που συνδέει τις συντάξεις με τα πετρέλαια, με τις εξορίξεις και λέει ότι μπορεί να πάνε συνταξιούχοι ένα μεγαλύτερο ποσό σύνταξης. Ποιος μείωσε τις συντάξεις στους Έλληνες, ο Βελόπουλος ή ο Χαλκιώτης? Ποιος ευθύνεται πολιτικά, έτσι, που εσύ αντί να παίρνεις 2.000 ευρώ το μήνα παίρνεις 1 χιλιάρικο? Ποιος ευθύνεται? Ποιος ευθύνεται για τις μειώσεις των μισθών? Ποιος ευθύνεται για τις επιχειρήσεις που κλείσανε? Ποιος ευθύνεται για τους πληστηριασμούς? Το οποίο θα το πούμε και στο δεύτερο μέρος, θα δώσουμε και παραδείγματα. Μην ξεχνάμε τι έχει συμβεί. Είναι μεγάλο μειονέκτημα, μεγάλη πληγή, μεγάλο πρόβλημα, βάλτε όποια λέξη θέλετε εσείς, που έχει να κάνει με την αποχή. Δεν πείθει το πολιτικό σύστημα αυτή τη στιγμή ότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να κυβερνήσουν σε σχέση με μεγάλα ονόματα. Ανδρέας Παπανδρέου, προχώράει και τρέχει γη. Φλωράκης, Κύρκος, Μητσοτάκης, Καραμαλής. Άλλα επίπεδο. Εάν γινόντουσαν εκλογές στο Πασόκ και ήταν ο αείμνηστος, θα είχαμε άλλους 4 υποψήφιους. 5, 6, 7, 14. Γιατί έχουμε πολλούς υποψήφιους? Γιατί λείπει ο ηγέτης. Αυτός που πάει, τέλος. Και όλοι σαν το Κοτόπουλο του προσκυνού. Είναι αυτός που κερδίζει. Είναι αυτός που έχει την άβρα. Είναι αυτός που κάνει τον κόσμο να λέει ναι, θα το κάνει αυτό που λέει. Αυτός είναι ο ηγέτης. Ο ηγέτης είναι αυτός που σε πείθει, είναι αυτός που έβγαζε στους δρόμους, στα μπαλκόνια, τον κόσμο, από όποιο κόμμα κι αν ήτανε. Αυτός είναι ο ηγέτης. Κατά τη γνώμη τη δική μου, ηγέτης είναι ο Βελόπουλος. Γιατί τα βάζει με όλους, πολιτικά μιλάω πάντα, με επιχειρήματα, Θα δούμε ποιος θα δικαιωθεί. Για τις συντάξεις έκανε πραγματικά ερωτήσεις στη Βουλή. Για το ελβετικό την έχω δει με τα μάτια μου, την πρόταση που κάναμε στο ελβετικό δεν πέρασε. Για τους πληστηριασμούς ήταν ξεκαθαρισμένη η θέση του. Στο πρώτο μέρος θα πάμε πολιτικά και στο δεύτερο θα πάμε και τεχνικά. Είπε να γίνουν τα ίδια κουρέματα που γίνανε σε 5-10 μεγαλοεπιχειρηματίες. Η κυρία Μαρία από το Πέραμα, ο Γιώργος από το Ρέντι, ο Κώστας από τον Κορυδαλό. Σας λέω τις περιοχές που βγαίνει ο βουλευτής. Αμφιάλη, Κερατσίνη, Δραπετσόνα, αυτοί οι άνθρωποι που χάνουν τα σπίτια τους. Ο φίλος με Σαλαμίνα που έχασε το σπίτι του. Αν ήταν διαφορετικός ο νόμος, δεν το είχανε. Γιατί αυτός είναι με μικρά εισοδήματα, ευαλοζωνιολίτης και όλο αυτό το ωραίο αφήγημα. Άρα νόμο θέλω, αλλά εδώ ποιοι είναι? Είσαι με τους δανειολήπτες ή είσαι με τα φανς? Είσαι σε μια ισορροπία?
Τι είσαι? Και έρχονται οι δικηγόροι, οι οποίοι, αν δεν υπάρχει ο νόμος, δεν μπορούν να προστατεύσουν. Και ευτυχώς που είναι αυτή η διμερής διαπραγμάτευση. Και ευτυχώς και υπάρχουν κάποιοι που είναι ψηλά στελέχη και έχουν μια λογική. Και μπορούμε και συνοούμαστε. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Ο κόσμος δεν βγαίνει. Δεν μπορώ, σου λέει, δεν αντέχω. Κατεβείτε λοιπόν από τα ωραία σας γραφεία, βάλτε ένα ωραίο τζινάκι, ένα ωραίο μπλουζάκι και πάμε εδώ στους δρόμους της Β' Πειραιά να ακούσουμε τον πόνο, να ακούσουμε τον κόσμο, να ακούσουμε το παράπονο, να ακούσουμε την ανέχεια, να ακούσουμε την αγανάκτηση και πάμε όλοι μαζί να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να μπορέσουν να επιβιώσουν. Δεν θέλουν παλάτια. Να επιβιώσουν θέλουν. Να μπορεί το παιδί του να σπουδάσει δωρεάν, να πάει σε ένα νοσοκομείο να έχει μια αξιοπρεπέστατη αντιμετώπιση, να μπορεί να πάρει ένα παρκιάτο φαγητό κάθε μέρα. Αυτό ζητάει ο Έλληνας αυτή τη στιγμή, ο πολίτης αυτής της χώρας. Δεν ζητάει παλάτια. Και για την οικονομική κρίση, όπως είπε και ο κύριος Σαμαράς, 10 άτομα λέει είμαστε και ο πατέρας του ήταν πάυτοχος. Άρα δεν ισχύει και αυτό. Το ότι δεν κάνουν οι πολίτες αυτής της χώρας, παιδιά. Πρέπει όλοι μαζί να τα ξαναδούμε. Να τα ξαναδούμε και ζέσει τώρα, τα θυμήθηκα, φούντωσα. Ας πάμε σε ένα διάλειμμα να ηρεμήσουμε λίγο. 2-10-49-64-5-69, 2-11-26-75-2-43, 2-10-49-72-3-04. Μπορείτε να καλείτε για όλα στα προβλήματα. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε κουρέματα στα δάνεια, στις δημόσιες οφειλές. Θα μιλήσω λίγο για τον νόμο Κατσέλη και θα δείξουν κάποιες αγγελίες σε ακίνητα που είναι σε ευκαιρία. Πάμε. Επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος, εδώ στο Blue Sky. Κάθε Πέμπτη είμαστε μαζί, στην εκπομπή μπορείς να το σώσεις. Στο πρώτο μέρος μιλήσαμε λίγο έτσι πολιτικά, μεταφέροντας κάποια λόγια του κυρίου Σαμαρά, του κυρίου Καραμαλή. Είπαμε 2 κουβέντες για το ΠΑΣΟΚ, 2 κουβέντες για το ΣΥΡΙΖΑ, 3 κουβέντες για την ελληνική λύση. Θέλω να είμαστε ξεκάθαροι. Εγώ δεν είμαι αντικειμενικός. Είναι γνωστό εγώ που ανήκω και είναι γνωστό ποιον υποστηρίζω. Κάποιοι άλλοι που βγαίνουν και λένε είμαι αντικειμενικός εγώ και είμαι έτσι και είμαι αλλιώς και λένε τη θέση του κόμματος, εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι αστείο. Βγαίνεις, λες παιδιά, εγώ είμαι Ολυμπιακός και ψηφίζω ελληνική λύση. Απλά πράγματα είναι. Και από εκεί και πέρα σέβομαστε τους πάντες, τα πάντα, αγαπάμε όλες τις ομάδες, αλλά δεν πρέπει να λέμε αλήθειες. Τι να λέμε, ψέματα, παραμύθια. Λοιπόν, για τις συντάξεις. Έχει παρουσιαστεί πολλές συντάξεις τώρα τελευταία έχουν βγει λάθος. Έχω δηλαδή, δεν μου άρεσε οι καταγγελίες, έχω διάφορα παράπονα από συνταξιούχους που έχουν πάρει τώρα τη συνταξή τους τώρα τελευταία και παρουσιάζουν μεγάλες διαφορές σε ίδιες συντάξεις. Αν και εσείς έχετε διαπιστώσει ότι κάτι δεν πάει καλά στη σύνταξή σας, έτσι, 2-11-26-75-2-43, 2-10-49-64-5-69, 2-11-26-75-2-43, το ξαναλέω για το Μαρούσι, και 2-10-49-72-3-04, κλείστε ένα ραντεβού να δούμε, να ελέγξουμε αν μπορούμε και βρούμε κάποια διαφορά. Και από εκεί και πέρα υπάρχει και το κινητό 697-797-6365 για τις συντάξεις, για παλιές και νέες συντάξεις. Παρουσιάζονται πάρα πολλά προβλήματα με αυτές τις συντάξεις που είναι του ΟΠΕΚΑ, τα επιδόματα. Το πήγα λέει στο Δήμο και μου είπε εντάξει όλα καλά. Παιδιά, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Θέλει προσπάθεια, συντονισμένη έτσι, παρακολούθηση και θα είναι καλό να συμβουλεύεστε δικηγόρους για αυτά τα θέματα. Το έχω πει 50 φορές.
Άρα και για αυτές τις διαδικασίες είχαμε περίπτωση που έκανε 4 χρόνια, 5 χρόνια. Και ο άνθρωπος του πήγαινε και του έλεγε θα την πάρεις αύριο, θα την πάρεις μεθαύριο. Ο φάκελος ήταν, να μην πολλάω, ήταν λυπής. Δεν θα έβγαινε ποτέ το 2600. Εσύ μπορεί να έχει τελειώσει μια διαδικασία, θέλει προσοχή με λίγα λόγια. Άρα για κομμάτια των συντάξεων στο 210-49-64-569, 226-75-243 ενημερωθείτε για ερωτήσεις που έχετε να κάνετε για τις συντάξεις σας. Τώρα, αν έχει βγει μια σύνταξη πριν 30 χρόνια, έχετε χάσει και όλα τα δικαιώματα νομίζω, αλλά πάλι ρωτήστε με να μιλήσω με τα παιδιά, με τους δικηγόρους, έτσι, και να δούμε αν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Για παλιές και νέες συντάξεις. Το έκλεισα. Εσείς είστε συνταξιούχοι, είσαστε πραγματικά οι αδικημένοι, και όταν είχα κατεβεί και υποψήφιος βουλευτής, έλεγα το πρώτο που έλεγα τότε ήταν δώστε πίσω λεφτά στους συνταξιούχους. Συμφωνώ και πρέπει να τα πάρουν οι άνθρωποι. Τώρα μια μερίδα των αναδρομικών κάτι ακούγεται ότι μπορεί να πάρει κάτι, δώστε ρε παιδιά τα λεφτά στους ανθρώπους. Να μπορέσουν να ζήσουν για τους συνταξιούχους. Γιατί στηρίζουν και δάνεια, στηρίζουν και εγγόνια, στηρίζουν και παιδιά, στηρίζουν και την τοπική κοινωνία. Δώστε πίσω τις νέες, έτσι, δώστε τους κάτι δώστε, μην τους δώσετε τα 100.000 που τους χρωστάτε από το 2010. Δώστε τους κάτι, να κάνουν κάτι κι αυτοί. Και σιγά σιγά, δώστε κάτι. Εγώ δεσμεύομαι για αυτά τα πράγματα. Δεσμεύομαι για αυτά τα πράγματα, ότι εκεί θα πάρουν χρήματα συνταξιούχοι. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα με τα κόκκινα δάνεια. Λοιπόν, εγώ ξέρω ευάλωτο δανειολήπτη Σαλαμίνα με 400 ευρώ που τον πετάξανε στα το σκυλί στα μπέλη. 400 ευρώ είναι ευάλωτο δανειολήπτη. Έχασε και το σπίτι του. Προσπαθήσαμε, εμένα όταν ήρθε, το γνώρισε τον άνθρωπο, είχε χάσει και το σπίτι του, δεν είχε χάσει όλα. Κάποιες βοήθειες κάναμε, τέλος πάντων δεν μ' άρεσε να μιλάω για μένα. Δεν έχει βρει στήριγμα από πουθενά. Ρε, ούτε από την τοπική κοινωνία βρήκε. Αυτή που θα έπρεπε. 5 φίλοι εκεί να βάλουν 50 ευρώ. Δεν έχει εκεί κάπως εκεί να βρουν ένα σπίτι να βάλει για αυτό ένα εκατοστάρικο. Ένα σπίτι να πάει να μείνει. Ψάχνουμε λοιπόν στη Σαλαμίνα αν υπάρχει ένα φτηνό ενίκιο, όπως ψάχνουμε και στην Νίκαια και στην Αφιάλη ένα φτηνό ενίκιο για μια άλλη παρόμοια περίπτωση. Εντάξει, να βρεθεί κάπως να το βοηθήσουμε όλοι, να μην κοιμάται ο άνθρωπος στους δρόμους και στο παγκάκι. Αμαρτία από το Θεό είναι. Αυτή είναι η Ελλάδα της ανάπτυξης. Αυτή είναι η Ελλάδα που είναι κυρίαρχη. Έλα ρε παιδιά τώρα, δεν μπορούμε να βρούμε τώρα κάτι να κάνουμε στον άνθρωπο. Λίγο Δήμος, λίγο γειτονιά, λίγο εμείς. Να μείνει σε ένα σπίτι ο άνθρωπος αυτός, τόσο δύσκολο είναι. Ένα άτομο είναι εκεί, ένα σπιτάκι να βρει κάπως στη Σαλαμίνα. Απευθύνομαι στη Σαλαμίνα. Στους περήφανους Σαλαμινιώτες. Βοηθήστε λίγο και τον άνθρωπο. Όλοι να βοηθήσουμε. Και εγώ να βοηθήσω όσο μπορώ. Κάντε κάτι εκεί στη Σαλαμίνα. Αμαρτία είναι. Λοιπόν, τώρα τα προγράμματα των πληστηριασμών γράφονται κανονικότατα. Θα σας πω λοιπόν ότι έχει παρουσιαστεί το φαινόμενο με τις αποφάσεις του νόμου Κατσέλη. Πολλοί δανειολήπτες μου λένε είμαι στο νόμο Κατσέλη, όλα καλά και όλα ωραία, και όταν μου λέει ότι ξέρεις έχω πληστηριασμό ενώ είμαι θετικός στην απόφαση του νόμου Κατσέλη, ρωτάω εγώ τους νομικούς, μου λένε αυτό δεν γίνεται. Πολλοί νομίζετε ότι είσαστε στο νόμο Κατσέλη και δεν είστε. Έχει παρουσιαστεί πολλές φορές αυτό. Τσεκάρετε λοιπόν μήπως εκεί κάτι έχει γίνει και δεν έχετε καταλάβει εσείς καλά. Γιατί θα έρθουν οι πληστηριασμοί και δεν θα μπορούμε να θα τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε. Κάτι θα κάνουμε, κάπως θα το μαζέψουμε και καλό θα είναι έτσι. Γελάω γιατί σας έχω πει ότι είχα μια πάρα πολύ καλή μάνα. Πάρα πολύ καλή μάνα. Έκανε τα πάντα. Έλεγε κάτι ψεματάκια όμως η μάνα μου στα οικονομικά. Λίγο τα μαγείρευε εκεί. Όχι πολλά πράγματα. Μην φανταστείτε. Αλλά εκεί λίγο έκρυβα από εδώ με εκεί. Πείτε την αλήθεια στα παιδιά σας. Αν έχει γίνει και ένα λάθος στην οικογένεια, θα το αντιμετωπίσετε. Όλα μπορούμε να τα βοηθήσουμε, όλα μπορούμε να τα βελτιώσουμε. Πείτε τι έχετε κάνει στα παιδιά σας. Πάρτε με ένα τηλέφωνο να δούμε πώς μπορούμε να το μαζέψουμε. Γιατί πια θα έρθουν οι πληστηριασμοί και δεν κρύβω τα χαρτιά. Έρχονται πληστηριασμοί και δεν κρύβω τα χαρτιά. Και βγάζουν πληστηριασμό. Παρουσιάστηκε, ήρθαν μια-δυο περιπτώσεις και από δάνεια που δεν είχαν εξασφάλιση. Προσέξτε λίγο. Έχει πει εδώ η κυρία Βορδώνη ότι με διαταγή πληρωμής έχει δικαίωμα να εγγράψει αναγκαστική προσημείωση. Προσέξτε, γιατί κάποιος μου λέει, μα κάτσε ρε, μου λέει. Εγώ μου λέει, έχω στο γύρωμα το
το σπίτι μου, αλλά έχω και ένα οικόπεδο κάπου που δεν έχει καμία προσημείωση. Γιατί να μην το πουλήσω? Προσέχτε λίγο, μιλήστε με νομικούς, πάρτε μας τηλέφωνο να ενημερωθείτε. Προσέχτε, παιδιά. Εμείς αυτό μπορούμε να πούμε, ότι υπάρχει το χαρμόσυνο μήνυμα. Υπάρχει αυτό που πρέπει να σας κάνει να χαμογελάτε. Αυτό που πρέπει να διώχνει τα δάκρυα, να διώχνει τη στεναχώρια και να φέρνει τις λύσεις. Επαναλαμβάνω και ξαναλέω, καμία διαπραγμάτευση δεν έχει εγγυημένο το κούρεμα. Το παλεύουμε, φίλες μου και φίλοι. Το παλεύουμε. Τώρα θα βγάλουμε και το κρόλο από πάνω που δείχνει διάφορα δάνεια που τα έχουμε κουρέψει. Δεν είναι όμως νόμος, δεν είναι όμως προϋπόθεση, δεν είναι κάτι σίγουρο. Το παλεύουμε. Σε άλλα το πετυχαίνουμε, σε άλλα δεν το πετυχαίνουμε. Σε άπια το βελτιώνουμε το δάνειο με έναν άλλο τρόπο. Πάντως χειρότερος οικονομικός σχεδιασμός από αυτόν που είχες αποκλείεται. Αυτό το δηλώνω ανεπιφύλακτα. Άρα 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-2-43, 697-797-6365 για όλες τις κατηγορίες των δανείων που αντιμετωπίζεις πρόβλημα. Είτε είσαι ενήμερος και βλέπεις ότι δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις, δηλαδή πληρώνεις 300 αλλά σε 2 μήνες η δόση θα πάει 1.200, είτε είσαι στο νόμο Κατσέλη και είχες 2 εκατοστάρικα δόση που όλες είναι περισσότερες έντοκες και γίναν 4 τα εκατοστάρικα τώρα και βλέπεις ότι δεν μπορείς. Είτε δεν έχεις πληρώσει. Φοβάσαι να το πεις στο σύζυγο, το κρύβεις λίγο από τα παιδιά. Πάρε με ένα τηλέφωνο να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί η διαφορά σου δεν είναι ούτε με το σύζυγο, ούτε με τα παιδιά, ούτε με τα εγγόνια. Η διαφορά είναι με αυτούς που έχουν όλους τους νόμους και θα πάνε και θα τα χτυπήσουν όλα και στο μεσοδιάστημα αυτό θα χρεωθείς και πάρα πολλά χρήματα, έξοδα των τραπεζών, δανείων, συμβολιογράφων, των δικηγόρων, των τραπεζών. Άρα καταλαβαίνετε ότι εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα από ό,τι φαίνονται. Να μου πεις 5 χρόνια δεν το έχω ρυθμίσει τη ξαπούλα. Game over τώρα, τελείωσε ο χρόνος. Ο χρόνος της αναμονής τελείωσε. Πάνε για βίαιες εκποίησεις, δηλαδή έχεις καλώς, δεν έχεις, τελειώσαμε. Πιστέψτε με. Άρα πάμε μαζί να διορθώσουμε το παρελθόν, είτε στο δημόσιο, είτε στις τράπεζες, διεκδικώντας πολλές χαμηλές δόσεις και κάποιο κούρεμα. Και στις τράπεζες και στο δημόσιο. Μπορούμε να το πετύχουμε πολλούς τρόπους. Ένας τρόπος είναι ο εξοδικαστικός και έχουμε και άλλους τρόπους που μπορούμε και πετυχαίνουμε διάφορα καλά θετικά αποτελέσματα. 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243, 2-10-49-72-304 για τον Κορυδαλό. Καλείς τώρα και λες, θέλω να κλείσω ένα ραντεβού, θέλω να λύσω το πρόβλημά μου, θέλω να κρατήσω την περιουσία μου, δεν θέλω να μου την πάρουν την περιουσία μου στους πληστηριασμούς. Από εδώ και πέρα θέλω να προσπαθήσω με ένα διαφορετικό τρόπο. Λες από μέσα σου, μα έχω πάει σε 10 γραφεία ρε γαμώτο και δεν έχει γίνει τίποτα. Δώσ' μου την ευκαιρία να αλλάξουμε μαζί την κακιά προϊστορία. Γιατί είναι κακή, γιατί έχουν πληστηριασμό. Άμα τα είχαν χειριστεί καλά, δεν θα έχεις πληστηριασμό. Εσύ ξέρεις κανένα γραφείο να πηγαίνει πολύ καλά και στο τέλος ο πελάτης να χάνει το σπίτι του? Δεν υπάρχει. Δεν θέλω να ακούσω αυτό το αστείο που λέει ο λαός. Πώς πήγαμε, τέλεια πήγε η χείριση, αλλά ο ασθενής απεβίωσε. Άρα τι θέλω, άρα τι ζητάω? Θέλω να σώσω την περιουσία μου. Θέλω να σώσω την περιουσία μου. Θέλω να σώσω την περιουσία μου. Τι πρέπει να κάνω? 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243, 2-10-49-72-394, 697-797-6365. Στο κανάλι μου στο YouTube, στο Facebook, στο... Πού είμαστε τώρα? Στο TikTok, παντού, σε 1000 τρόπους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτά από την Κρήτη μέχρι πάνω την αγαπημένη μας Θεσσαλονίκη. Σε όλα τα νησιά αυτές οι διαδικασίες δεν χρειάζεται να έρθεις αύριο το πρωί στο γραφείο. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να μένεις στην Αθήνα, δεν χρειάζεται να είσαι στον Κορυδαλό ή στην Νίκαια στο Μαρούσι. Απλά χρειάζεται να πάρεις ένα τηλέφωνο, να συνεννοηθούμε και να δρομολογήσουμε τις νόμιμες διαδικασίες έτσι ώστε, λέω για παράδειγμα, ο πληστηριασμός που είναι να γίνει
στο Κιλκής, να μην γίνει. Μπορούμε να το κάνουμε, το έχουμε ξανακάνει, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να πάει ο δικός μου, ο σύμβουλος ή ο δικηγόρος στη Ρόδο για να κάνει μια διαπραγμάτευση. Δεν χρειάζεται. Εξάλλου, όλες αυτές οι αποφάσεις είναι εδώ, από την Αθήνα. Αλλά και από την Αθήνα μην ήταν, δεν χρειάζεται. Άρα μπορούμε να βρούμε τον τρόπο επικοινωνίας, να συνοηθούμε καλά και να κάνουμε όπως το έχουμε κάνει. Εγώ έχω κάνει κούρεμα στην Κρήτη σε μια επιχείρηση που ειλικρινά τους ανθρώπους αυτούς τηλεφωνικά έχουμε μιλήσει. Τις συμβάσεις ελέγξαμε και δεν ήταν μικρή περίπτωση. Τι θα έλεγα το επιχειρηματία, παράτα το εργοστάσιο, τα παράτα τα όλα, φύγε, έλα εδώ και ό,τι ώρα θέλω εγώ, περίμενε για να σε δω. Θα μην τρελώσεις, ρε. Εγώ έχω δουλειά, έχω ανθρώπους, πώς. Εγώ δεν μπορώ να πάω, άρα τι κάνουμε, θα αφήσουμε δηλαδή τον άνθρωπο αυτό κάτω από τη μεγάλη αγκαλιά ασφάλειας και σωστής διαχείρισης και αποτελεσματικότητας που μπορείς να το σώσεις. Όχι, δεν μπορώ να το κάνω αυτό, δεν μπορώ. Αν δεν είχαμε αυτόν τον τρόπο, πραγματικά θα έβρισκα τρόπο να πάω στην επιχείρησή του. Άμα ήταν στην Κρήτη, παραδείγματος χάρη. Αλλά δεν χρειάζεται, δεν το χρειάζομαι, δεν είναι απαραίτητο. Δεν είναι δικαστήριο που δικάζουμε στην Κρήτη, οι δικηγόροι. Εγώ μπορώ και από απόσταση. Κρήτη, Θεσσαλονίκη. Στην Κύπρο μπορεί να είναι ο άλλος. Άμα τα δάνειά του είναι στην Ελλάδα, η περιουσία του στην Ελλάδα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Έχω πελάτη που ο άνθρωπος ζει στην Αγγλία και η περιουσία του είναι εδώ. Άρα καταλαβαίνετε, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Γιατί πραγματικά, εντάξει, και στη Θεσσαλονίκη είναι και λίγο παραμελημένη, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι λίγο παραμελημένη. Δεν έχουμε όμως κανένα πρόβλημα. Στην Πάτρα να είσαι, αυτή η φίλη μας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Να την πάρω, μακάρι να μπορούσα να τη βοηθήσω να συνεργαστούμε. Δεν θα πάω στην Πάτρα. Λοιπόν, βέβαια πρέπει να ξέρεις τι το κάνεις για να μην έχεις κανένα πρόβλημα. Άρα για δάνεια, να βγάλουμε λίγο τις δημόσιες οφειλές, έτσι να πάρει λίγο έτσι αισιοδοξία ο κόσμος. Δείχνω δύο δάνεια, δύο κουρέματα στις δημόσιες οφειλές που είναι πιο δύσκολες. Σε επιχειρηματία δεν είναι μεγάλος επιχειρηματίας, μικροεπιχειρηματίας είναι. Μικροεπιχειρηματικότητα που αυτή την έχετε τσακίσει. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει τα κορεματάκια, εδώ είναι ένα δανειάκι. Πάμε στην προηγούμενη κάρτα και μένουμε. Εδώ. Ωραία. 60.000 περίπου είναι η διαγραφή στην κάτω στο κοινωνικό φορέα και στο πάνω είναι προς το δημόσιο. 62.000. Δηλαδή με λίγα λόγια 120.000 έχει γλιτώσει αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα. Μόνο και μόνο πάμε μέσα σε διπλό. Μπορούμε. Πάμε σε διπλό. Μπράβο. Μόνο και μόνο έκανε. Παιδιά, ξέρετε τι έκανε. Πω μαγικό, δύσκολο, φυσικό. Τι λέτε, ρε παιδιά. Έκανε κάτι πολύ απλό. 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243, 2-10-49-72-304, 697-797-6365. Πήρε λοιπόν το κινητό του. Γεια σας. Θέλω να ανατεγγελβούμε, τον μπορείς να το σώσουμε. Τον κύριο Χαλκιώτη. Μάλιστα. Την Τρίτη στις 5. Πώς είναι το κόστος αυτό. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Ήρθε, συζητήσαμε, το αναλάβαμε και να το αποτέλεσμα. Άμα έρθω κι εγώ, θα είναι το ίδιο. Παιδιά, σας λέω ότι κάθε μία διαδικασία την παλεύουν, προσπαθούν να φέρουν το καλό του αποτέλεσμα και μακάρι για όλους να υπάρχουν κουρέματα. Πάντα κάτι θα βγει καλό για σας. Και στις τράπεζες και στον ιδιωτικό τομέα. Τράπεζες και στο δημόσιο τομέα, δημόσια ταμεία, εφορία κτλ. Άρα για όλα τα προβλήματα, για όλες τις δικές σας δύσκολες οικονομικές συνθήκες, πάρτε με τηλέφωνο. Πάρε με τηλέφωνο. 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243, 697-797-6365, 2-10-49-72-304. Αλλά πριν με πάρεις, θα είσαι σίγουρος ότι θα πάμε καλά. Πίστεψε ότι εγώ το πιστεύω. Και θα πάμε, ρε, μην στεναχωριέσαι. Θα τα φτιάξουμε όλα, τουλάχιστον προσπαθήσουμε να τα καλυτερεύσουμε. Άρα για τα δάνεια όλα, πληστηριασμούς, νόμο Κατσέλη, όποιος έχει πρόβλημα παίρνει τηλέφωνο και όλα θα πάνε καλά. Πάμε σε νέα δάνεια. Προσέχτε, παιδιά. Τα νέα δάνεια πρέπει να ξέρεις να τα χρησιμοποιήσεις. Πρέπει να επιλέξεις σωστά. Να επιλέξεις κεφάλαιο που θα σου δημιουργήσει κέρδος, θα σου δημιουργήσει χρήμα. Όχι να αυξήσεις τα έξοδά σου. Αυτή είναι η πρότασή μου. Τώρα, αν θέλει να πάρει κάποιος ένα αυτοκίνητο, να αγοράσει ένα γιο του, να αγοράσει ό,τι θέλει, να είναι καλά, να το χαρεί. Εδώ μιλάμε οικονομικά. Πώς τα δάνεια, γιατί τώρα ξέρετε και για τα δάνεια δεν έχουν και καλή εικόνα. Σου λέει πάλι δάνεια, πληστηριασμοί, ιστορίες. Ενώ κάποτε παρακαλάγανε να πάρουν όλοι δάνεια, τώρα φοβάται.
Εγώ τι λέω? Εγώ λέω ότι αυτό που παίζει σημαντικό ρόλο δεν είναι το εργαλείο, είναι η χρήση. Άρα θα πρέπει να προσέχουμε πού θα τοποθετήσουμε τα χρήματά μας, τι περιμένουμε από αυτή την κίνηση και γιατί. Και προς Θεού, μην κάνετε καμία κίνηση μόνοι σας. Μην μου αρχίσετε πάλι να πηγαίνετε μόνοι σας και να μου υπογράφετε τις συμβάσεις του Ελβετικού και μετά να τρέχετε και να μην προλαβαίνετε. Θα μας πάρετε τηλέφωνο να σας βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Δεν θέλετε εμάς μαζί σας. Πάρτε έναν δικηγόρο, πάρτε ένα συμβουλάρα και για τα νέα δάνεια τα είπαμε. Επαγγελματικά, με προσημείωση, ακινήτου χωρίς προσημείωση, 50, 60, 100, 200, 300.000. Υπάρχουν πολλά δάνεια ανάλογα το προφίλ το δικό σου. Υπάρχει δάνειο στεγαστικό που βγάζει και άλλα 40. Θα τα πούμε όλα. Πάρουμε τηλέφωνο. Πάμε τώρα στα ακίνητα. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε λίγο κάποιες σαν αγγελίες θα τις βγάλω. Ωραία. Για να τις συζητήσουμε μαζί. Πάμε να βγάλουμε το πρώτο, παιδιά, από τα σούπερ που στείλαμε σήμερα. Πάμε να δείξουμε το βίντεο στην Καλιθέα, μάλιστα. Εδώ έχουμε 122 τετραγωνικά μέτρα στην Καλιθέα, 240-250.000. Είναι σε άριστη κατάσταση το κινητό. Στον 4ο όροφο, 122 τετραγωνικά μέτρα. 2-10-49-64-569. 2-11-26-75-2-43. Μιλάμε για άριστο. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Το καταλαβαίνετε. Δεν χρειάζεται καμία επισκευή. 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-2-43. Όποιος θέλει. Και μπορούμε να τον βοηθήσουμε και στο δάνειο. Να τον βοηθήσουμε να βγάλει και το δάνειο. Όποιος δηλαδή τον ενδιαφέρει να βγάλει ένα δάνειο, έχει κάποια λίγα μετρητά, πάμε πολύ καλά. Πάμε τώρα στα άλλα τα κινητά που έχουμε στείλει. Πάμε να δείξουμε λίγο ένα τα σούπερ, παιδιά. Πάμε λοιπόν να πούμε ότι. Όπως σας έχω στείλει, πάμε στην Νίκαια. Ναι, πάμε να το δείξουμε λίγο. Πάμε στην Νίκαια. Αυτό είναι ένα μετελές στήριο. Είναι ένα μετελές στήριο περίπου τριόροφο, περίπου τετραγωνικά μέτρα, περίπου στα 50 μέτρα. Τώρα λέω πολλά περίπου. Έτσι. Το ισόγειο είναι 50, ο πρώτος όροφος νομίζω είναι κάτι λίγο το 50 μέτρα. Μαζί με το όμορο οικόπεδο που λέγεται αυτό. Αυτό, παιδιά, βγάλτε την εικόνα, μην μπερδέψουμε τον κόσμο. Αυτό είναι στην Νίκαια. Πάμε. Στην Νίκαια στα άσπρα χρώματα, έτσι θα τα πάμε. Στην Νίκαια στα άσπρα χρώματα υπάρχει 72 τετραγωνικά μέτρα το ακίνητο. Πωλείται 72.000 ευρώ. Είναι κατασκευή του 1976. Έχει γίνει νομίζω μια πρόσφατη ανακαίνιση. Όποιος τον ενδιαφέρει να αγοράσει ακίνητο στην Νίκαια στα άσπρα χρώματα, είναι 72 τετραγωνικά μέτρα στις 72.000 ευρώ. Να μας καλέσει 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243. Επειδή αυτά είναι φρέσκα τα ακίνητα, δηλαδή τώρα τα είδαμε, έχουμε τραβήξει τα βίντεο, έχουμε τραβήξει φωτογραφίες και στις επόμενες εκπομπές θα τα δείξουμε. Άρα, στην Νίκαια, σε άριστη κατάσταση, 72 τετραγωνικά μέτρα στις 72.000 ευρώ, ισόγειο του 1976 κατασκευής, νομίζω έχει γίνει και μια πρόσφατη ανακαίνιση. Όχι ολική, μερική. 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243. Πάμε στο επόμενο να δείξουμε, παιδιά, το σούπερ. Πάμε το επόμενο, αυτό που μιλάει για τη διπλοκατοικία, που είναι ισόγειο και πρώτος όροφος. Αυτό. Λοιπόν, πωλείται διπλοκατοικία, προσέχτε λίγο, είναι σαν μονοκατοικία, δηλαδή μονοκατοικία θα δείτε εσείς, αλλά είναι δύο οριζόντιες ανεξάρτητες ιδιοκτησίες. Μία είναι το ισόγειο και μία είναι ο πρώτος όροφος. Με ανεξάρτητες εισόδους σε ένα κτίριο, να το πούμε έτσι. Γι' αυτό το λέμε διπλοκατοικία, έχει δύο διαμερίσματα. Εσείς δηλαδή με το που θα πάτε θα δείτε την πόρτα του ισογείου και την πόρτα του ορόφου. Το ισόγειο 80 τετραγωνικά μέτρα και 45 μέτρα ημι-υπόγειο με θέα θάλασσα, στο Κερατσίνι, στο περιφερειακό είναι για όσους ξέρουν, πωλείται σε 95.000 ευρώ. Λοιπόν, στο Ερμού, ακτή Ιωνίας 35, δίνουμε και τη διεύθυνση, πάτε να το δείτε. Πάμε τώρα στο άλλο, στον πρώτο όροφο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, δίνουμε και τις οδούς. Στον πρώτο όροφο έχουμε, με ανεξάρτητη είσοδο, 80 μέτρα, με δικαίωμα υψούντα, εκεί βγαίνουν 2-3 πολύ κρεβατοκάμαρες. Έχουμε πρώτο όροφο, 105 τετραγωνικά μέτρα, θέα θάλασσα και δικαίωμα υψούν 50-60-70 τετραγωνικά μέτρα. Αυτό πωλείται στις 105.000 ευρώ. Συνεχίζουμε, πάμε.
στο κτίριο, το οικιστικό κτίριο που λέμε εκεί, να το δείξουμε και αυτό, το σουπεράκι. Για όλα αυτά θα σας φέρω φωτογραφίες. Άρα, αν θέλεις ένα κίνητο στην Καλυθέα, αν έχεις κάτι στον Κορυδαλό, αν θέλεις κάτι στην Νίκαια, μπορούμε να δείξουμε. Πάμε, παιδιά, το επόμενο. Πάμε λίγο σύντομα. Πάμε. Πάμε το επόμενο. Πάμε λοιπόν, είπα το ακίνητο στον Κορυδαλό που είναι στην Νίκαια, που είναι το οικιστικό. Πάμε. Τι βγάλαμε εδώ. Αυτό, κτίριο οικιστικό, 4 επιπέδων. Ισόγειο, πρώτος όροφος 94 τετραγωνικά μέτρα. Β, όροφος 97 τετραγωνικά μέτρα. Γ, όροφος 62, άριστο. Πωλείται στο σύνολό του στις 670.000 ευρώ ή και τιμηματικά. Άρα στον Κορυδαλό, πάνω τέρμα που έχει θέα πολύ καλή. Αν θέλεις ισόγειο πρώτο, δεύτερο, τα μέτρα είναι αυτά, αν ενδιαφέρεσαι να το αγοράσεις όλο ή τμηματικά, πάρε με τηλέφωνο 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243. Πάμε και αυτό που είναι πλησίωση Πλατεία Ελευθερίας. Πάμε. Πάμε, ρε. Ναι, ναι. Μπράβο. Όροφο διαμέρισμα, 122 τετραγωνικά μέτρα, του 1979. Με πάρκινγκ, με αποθήκη, 270.000 ευρώ. Είναι πλησίον στην Πλατεία της Ελευθερίας. Αυτά ήταν τα 2-3-4 αγγελιούλες που δείχναμε, μέχρι να τα φτιάξουμε λίγο, να τα φέρουμε φωτογραφίες. Πάμε και ένα τελευταίο θέμα. Αν εσύ έχεις υπάρχουν πολλές ευκαιρίες. Αν θέλετε να αγοράσετε, να πωλήσετε ένα κίνητο, πάτε με τηλέφωνο. Στο 2-10-49-64-569, 2-11-26-75-243. Τελευταίο δευτερόλεπτο θα πούμε για το φθηνό ρεύμα. Αν και εφόσον έχετε εσείς την επιθυμία να ενημερωθείτε δωρεάν από τους συνεργάτες της ενεργειακής παροχής, καλέστε στο 697-797-6365 ή στείλτε με Viber το λογαριασμό προς πίσω και σε 1-2 μέρες χωρίς κόστος, χωρίς κανένα πρόβλημα, θα σας κάνουμε μια πρόταση που αν θέλετε την υλοποιείτε, αν θέλετε όχι. Δώρα, πλούσια δώρα σε όλους. Κλείνουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ γρήγορος ο χρόνος, γιατί πραγματικά όταν έχω έτσι. Γιατί εγώ νομίζω τώρα ότι είμαι στο σπίτι σας και μιλάμε τώρα, πίνουμε καφέ και τα λέμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Blue Sky για την εμπιστοσύνη μου δίνει και πάνω από όλους εσάς για την αγάπη και την εμπιστοσύνη. Εμείς την κάθε μία δουλειά που αναλαμβάνουμε από εσάς, την κάθε μία υπόθεση, νομίζουμε ότι είναι δική μας. Και έχει τύχει πολλές φορές να ξενυχτάμε για να βρούμε μία λύση. Τις περισσότερες από όλες αυτές τις περιπτώσεις πετυχαίνουμε κάποιο κούρεμα. Επαναλαμβάνω, το κούρεμα δεν είναι προϋπόθεση. Παλεύουμε καλά, εμείς υποσχόμαστε να βάλουμε το καλύτερό μας σε αυτό, για να μπορέσετε κι εσείς να έχετε το καλύτερο αποτέλεσμα. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Πάμε γερά, ρε, μην φοβάστε, ρε. Πάμε.